Όπως κάθε γυναίκα, έτσι κι εγώ ξυπνάω κάθε πρωί γεμάτη όρεξη και ενέργεια για την ημέρα που ξεκινάω. Περιποιούμε την έτσι κι αλλιώς φρέσκια επιδερμίδα μου, επιλέγω προσεκτικά το outfit της ημέρας, έπειτα πηγαίνω στην κουζίνα. Εκεί, μία κούπα με ζεστό καφέ με περιμένει. Το όνομά μου είναι Αμάντα Μανολάκου και αυτός θα έπρεπε να είναι ο κόσμος μου. Γεια σας, είμαι η Αμάντα και αυτό είναι το 10 Minutes Only. Τι είναι όμως το 10 Minutes Only? Είναι ένας τρόπος που μπορούμε να βελτιώσουμε την καθημερινότητά μας και γενικότερα τη ζωή μας μέσα σε μόλις 10 λεπτά. Εγώ αυτό το ταξίδι αποφάσισα να το κάνω μαζί με τους φίλους μου. Βέβαια δεν είμαι σίγουρη αν θα μου βγει σε καλό. Έλα, τι θες? Πες, με έβαλες εδώ τώρα τι? Θέλω να κάνω γυμναστική. Θέλω να κάνω μπουτάκια, κολαράκια, με μεντάκια, χεράκια, χωρίς να κουράζομαι, να τρώω, να κάνω το καλύτερο σώμα ever. Να τρως! Να κάνεις χεράκια, μπουτάκια, χωρίς να κουράζει. Τι εννοείς ακριβώς? Το δούμε τώρα. Περίμενε να μπω. Θα κάνουμε ασκήσεις στο σπίτι. Εγώ γυμναστήριο δεν πάω, δεν κουνιέμαι. Στο λέω. Θα πάμε. Πού? Γυμναστήριο τελικά ή να βρούμε στο σπίτι να κάνουμε ασκήσεις? Να βρούμε στο σπίτι. Έλα. Συγγνώμη τώρα. Συγγνώμη. Θες να κάνουμε γυμναστική? Ναι. Και όλες οι αναζητήσεις σου, βρε κούκλα μου, είναι πίτσα, σουβλάκι, πίτσα. Τι ελπίδα έχεις να κάνεις το τέλειο σώμα? Το σούσι δεν το βλέπεις? Κάτω. Άρα αυτό μπορεί να ήταν πέρσι. Δεν σε καταλαβαίνω. Έχω free day μια φορά την Λοιπόν, εβδομάδα. έλα, περίμενε. Πάρεις τρελή. Εγώ, εσύ είπες να κάνουμε ασκήσεις στο σπίτι. Στρελή. Εγώ πώς το κάνω αυτό το πράγμα? Τσιλίγω για θα τις κάνουμε περιφέρειες, ασκήσεις? λίγο για αυτά. Δεν έχουμε τίποτα από αυτά. Έχεις εσύ μπάλες, Λοιπόν, στρώματα. Μόνο ένας άνθρωπος μπορεί να μας βοηθήσει σε αυτό. Ποιος καλέ? Ο Βασίλης. Ένας τρελάρας. Να τον πάρω. Φοβάμαι λίγο. Τώρα. Κάνουμε Πότε? τώρα. Θες να φάμε πρώτα και μετά? Όχι, ρε, θα μας βγει από τη μύτη, δεν γίνεται αυτό που λες. Αλλά μήπως να το φτιάξουμε λίγο στο κεφάλι μας όταν ξεκινήσουμε. Έλα, Βασίλη. Τι γίνεται? Καλά. Λοιπόν, άκου να σου πω. Θέλω να μπω κατευθείαν στο θέμα για να μην μακρηγορούμε. Θέλω να μου πεις να κάνω 5 ασκησούλες 6 μέσα στο σπίτι. Δεν θέλω να πάω γυμναστήριο, δεν θέλω να κουραστώ, δεν θέλω τίποτα. Όχι, μην έρθεις. Ποτέ. Εγώ δεν κάνω αυτό στο λέω. Το κλείσα. Τι θα βάλεις το Σάββατο στο πάρτι? Δεν έχω σκεφτεί, αλλά λέω να πάω μια βόλτα στα μαγαζιά. Και σου είπα να μην τον πάρεις τηλέφωνο. Το είπε και το έκανε. Τη Βάλια τη θυμάσαι? Θυμάμαι. Έχουμε να πάμε το Σάββατο σε ένα πάρτι. Τι να βάλουμε? Σε αυτά που χωράτε. Α, αυτό ήταν. Λοιπόν, για να πάτε το Σάββατο στο πάρτι θα πρέπει να βρούμε κάτι το οποίο θα σας κάνει. Για να σας κάνει θα πρέπει να κάνουμε γυμναστική. Χθες περπατήσαμε πάρα πολύ. Κάναμε γυμναστική. Πήγαμε για ψώνια. Ωραία, πολλή κουβέντα πιάσαμε. Κάντε στην άκρη τα έπιπλα να ξεκινήσουμε. Εμείς θα κάνουμε στην άκρη. Ναι, εσείς, πάμε. Εσύ και οι ιδέες σου. Σήκωνε. Κουβάλα. Τέντωσε τα κάτω, άνοιξε τα ποδαράκια στο ύψος των ώμων. Το ίδιο και εσύ, τέντωσε τα ψηλά τα χεράκια σου και σφίξε. Άνοιξε τα ποδαράκια στο ύψος των ώμων. Και πάμε καθίσματα. Θέλω να σπάτε τη λεκάνη σας και να κατεβαίνετε προς τα κάτω. Έτσι καλέ. Έτσι. Να δουλέψουμε λίγο το γλυκό. Και πάμε. Και αυτό τώρα πού βολεύει, τι είναι αυτό? Αυτό δουλεύει για στο γλυκό. Δουλεύει στο γλυτό αυτό, βλέπω. Δουλεύει όμως. Πόσες επαναλήψεις είπες? 10 επαναλήψεις. Δουλεύει αρκετά όμως. 10 Κοιτάμε, οπωσδήποτε. όταν ανεβαίνουμε παίρνουμε ανάσα. Ανάσα. Να πιω λίγο. Να μην καίεις καθόλου. Δηλαδή αυτό που κάναμε εμείς τώρα με τα νερά και την πετσέτα, τι ήταν, ότι τι δηλαδή? Ωραία.
Αυτό που κάναμε ήταν για να γυμνάσει τους γλουτούς και τα ποδαράκια γενικώς. Αντί να πάμε στο γυμναστήριο και να χρησιμοποιήσουμε μπάρες και μηχανήματα, το κάναμε πιο ελεύθερα με πράγματα που βρήκαμε στο σπίτι. Έλα, κούκλα μου που έκατσες εκεί, σήκω. Βολεύτηκε. Πάλι με μπουκάλια. Φέρε και ένα σκουπόξυλο. Πρέπει, μια σκούπα Να στο σε σπίτι δείρω. έχεις. Για να σε δείρω. Μια σκούπα στο σπίτι έχεις. Πάμε. Τέλος έτσι πάνω από το κεφάλι. Πιάσ' τα μπουκαλάκια με το νερό. Αχ, μάνα. Μάλιστα. Και εντωμένα τα χεράκια κάτω. Και πάνω. Πιέζεις όμως. Πίσω, χαμηλά. Μέχρι τον αρχαίρα και πάνω. Έτσι τώρα δουλεύουμε τους ώμους μας. Πάμε. 20 επαναλήψεις. Κάμψεις δικεφάλου. Κάνει κάμψη το αντιδράχιο Κάνει κρα. και δουλεύουν τα δικέφαλα. Α, ωραίο είναι. 15 επαναλήψεις. Πάμε. Και μην Τι σταματάτε το κάνεις καθόλου. αυτό, δεν το κάνω καλά, θες να μου πεις τώρα, δεν το κάνεις κάνω πολύ καλά. Δηλαδή, εγώ και ποιος άλλος θες να μου πεις Όπα, τώρα. εμένα πονάνε τα χέρια μου. Ωραία. Πολύ. Και εμένα πονάνε τα νεύρα μου. Λοιπόν, τελειώσατε. Εγώ δεν αντέχω, παιδιά. Πάμε να πιούμε ένα καφέ. Πάμε για καφεδάκι τώρα. Μετά από γιατί τόση ώρα κλαίνε. γυμναστική δεν υπάρχει καφές, θα πιείτε κάτι τονωτικό. Κάτι που θα σας βοηθήσει. Και τι Θα τονωτικό πάει θα τσάμπα πιάσουμε? τόση γυμναστική που κάναμε. Τι τσάμπα, θα πάει με τον καφέ, θα πάει τσάμπα, το μάτι πώς θα ανοίξει. Μα έρχεται η κλέλια, τι δεν θα πιούμε, δηλαδή νερό, με νερό θα τη βγάλουμε. Θα το κάνετε με ένα ωραίο ρόφημα, πάει και τελείωσε. Υπάρχουν βότανα τα οποία βοηθάνε. Βότανα θα πιούμε. Βότανα είπε. Εγώ εκεί μάγισσα τις μήνες. Εντάξει. Κορίτσια μου! Κάνε! Πώς είστε, συγγνώμη. Σας ξεπάτωσε. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Έχουμε τρομερή ενέργεια. Όχι, νομίζω πρέπει να πιούμε κάτι τώρα ενεργητικό να μας Εγώ τονώσει. θέλω γιατί τις καφέ. βλέπω. Ναι, χρειάζεται τώρα μετά την προπόνηση κάτι για να ανέβουμε. Εγώ θέλω καφέ να πιω. Τα είπαμε πριν. Όχι, Μετά μωρέ. δεν ξέρω, τα βετάνια, τα φεψίματα, τα μάγισσες τις Μπορούμε να μήνες, όλα αυτά δεν τα αντικαταστήσουμε τον καταλαβαίνω. καφέ με κάτι πιο ποιοτικό. Ναι, ο καφές θα σε φουσκώσει κιόλας. Ναι, εντάξει, απλά παρηγοριά Ο θέλαμε καφές να κάνει βρούμε και στην πλαγιά. κυταρίτιδα. Για πες για καφέ. Για πες τα πιούμε. Μπορούμε να πιούμε ένα μίξ βοτάνων ελληνικών, το οποίο θα μας βοηθήσει στην κυταρίτιδα, στην κατακράτηση και στην αποτοξίνωση γενικά του οργανισμού. Εσύ το ξέρεις αυτό. Βέβαια, όλα τα ξέρω εγώ αυτά. Θα πίνετε. Κοίτα, δεν είναι ότι καλύτερο σε γεύση, αλλά πίνεται. Είναι θέμα Κάτσε Μαρία, να το συνήθειας. δοκιμάσουμε. Να σου πω και τι βότανα είναι αυτά. Λουίζα. Δηλαδή κι άλλα. είναι Η μίξ. Λουίζα έχει άγριο τριαντάφυλλο, έχει μουστάκια καλαμποκιού. Μουστάκια. Ναι. Μουστάκια. Μουστάκια καλαμποκιού. Ναι. Τα βράζεις, τα μουστάκια. σουρώνεις Ναι. και μετά τα πίνεις. Δηλαδή τι έχει μέσα. Λουίζα, μουστάκια καλαμποκιού, Αγριάδα αγριάδα και άγριο τριαντάφυλλο. και άγριο τριαντάφυλλο. Η αγριάδα με το άγριο τριαντάφυλλο δεν διαφέρεται εκεί. Είναι και τα δύο άγρια. Είναι γουάι. Και αυτό έρχεται τώρα όλο και σε ξεφουσκώνει, κάνει καλό σε σηκώτη, σε νεφρά, διουρητικό. Άμα δεν δοκιμάσουμε. Κοίτα, δοκίμη θα σας άμα πεις. κάνεις τη γυμναστική σου, καλό είναι όλο αυτό να το συνοδεύεις και με Και άλλα κάθε πότε πράγματα. ας πούμε πίνω εγώ αυτό. Κάθε μέρα μπορεί. Κάθε μέρα και 3 με 4 φορές την ημέρα. Για πρωί. αλήθεια. Και χωρίς να κάνω γυμναστική. Και χωρίς να κάνεις. Και ξέρεις και πότε είναι ωραίο, και το βράδυ να το πιεις για να σε χαλαρώσει και να κοιμηθείς. Θες να πιούμε? Αμέ. Άντε. Γεια. Έλα, δάσκαλε. Το μίξ βοτάνων, αυτό που χρειάζεται είναι ένας βραστήρας με νερό, τα βότανα, παίρνουμε μια γενναία χούφτα, Δες πώς σου έρχεται η μυρωδιά του βουνού αμέσως. Δεν μου ήρθε. Δεν σου ήρθε. Κάτσε να δω. Α, όντως ήρθε. τη ρίχνουμε μέσα Αυτή η αγριάδα της φύσης. και αυτό που κάνουμε είναι να προσθέσουμε ζεστό νερό. Βάζουμε ζεστό νεράκι. Έλα. Όντως από μυρωδιά ωραίο. παιδιά. Ωραίο κάτω, είναι ρε, από εσύ, με μυρωδιά, τη- είναι σαν φασκόμηλο, σαν... Ναι. Ναι, σαν τσάι του βουνού. Και το ανακατεύω εγώ αφήσουμε. τώρα, εγώ να ξέρεις. Εντάξει, δεν είναι μακαρονάδα. Κοίτα, άμα Θα θες... ήταν καλό Λοιπόν, όμως.
Και το αφήνουμε για κάνα τέταρτο. Σαν το τσάι. Και το σουρώνουμε. Μετά θέλει ένα σουρωτήρι, ναι. Από τα μακαρόνια. Όχι. Λύσαμε τα μακαρόνια. Δεν έχεις φτιάξει τσάι, χαμομήλι ποτέ. Αμέ. Τέτοιο αυτό. Με τα Μπαίνεις στην φακελάκια. κούπα, Ωραία. Λοιπόν, θα μάθεις κι άλλα πράγματα. Εντάξει. Και άμα θες άντι λίγο για να σου σπάσει την πικράδα που έχουν αυτά τα αγριόχορτα, μπορείς να βάλεις και μία κουταλίτσα μέλι. Πω, αυτό θα είναι τέλειο. Για να γλυκάνει έτσι λίγο. Τώρα μου ήρθε σαν ρίγανη. Ρίγανη. Απ' όλα. Μήπως πεινάς και θέλεις καμιά πατάτα με ρίγανη, Μια πίτα. ένα κοτόπουλο με ρίγανη. Για κάτσε. Όλο το φαγητό έχει στο κεφάλι της αυτό το κορίτσι. Δεν σου θυμίζει λίγο τον Οβελίξ και τον Αστερίξ, έτσι. Που τρώνε την κουτάλα. Θα σας πω. Όχι, δεν είναι άσχημο. Πραγματικά δεν είναι άσχημο. Πίνεται μια χαρά. Το βλέπεις πως έχει αρχίσει και παίρνει χρώμα. Αμέ. Είναι έτοιμο. Πιάσε σουρωτήρι να δεις, να το κάνεις να μαθαίνεις. Εγώ θα το κάνω. Εγώ. Ωραία. Βάλ' το εδώ, να δεις. Ωραία. Θες να το έχεις από εδώ πάνω? Ναι, για να μην χυθεί. Έλα. Έλα. Πρόσεξε να σε κάψω. Καλό. Λοιπόν, ξέρεις, αυτά τα βρίσκεις πάρα πολύ εύκολα και παντού, αλλά εσένα συγκεκριμένα θα σε στέλνουμε στο βουνό να πηγαίνεις να μαζεύεις. Για γυμναστική. Για δοκίμασε. Πρόσεχε με κάτσε στην πρόσεχε. Ποιος άλλος θέλει? Εμένα βάλε. Παιδιά, δεν είναι κακό. Καθόλου. Είναι λίγο πικρούτσικο. Αυτό. Θες να βάλουμε μελάκι? Άμα θες είναι. Πίνεται και χωρίς μέλι. Δηλαδή δεν μπορείς να πεις. Είναι ευχάριστο. Δεν μπορείς να πεις ότι δεν είναι ευχάριστο. Έλα. Και εσύ θες. Μην μου τα πείτε όλα. Λοιπόν, εγώ αυτό ξέρεις και το κάνω. Το βάζω σε μπουκάλι και το βάζω στο ψυγείο και κρύο το καλοκαίρι, πίνεται και πολύ ευχάριστα. Τύπου τσάι. Τύπου παγωμένο τσάι, αλλά... Εγώ λίγο μέλι, θα ήθελα. Αλλά πιάσε να βάλεις μέλι. Ωραία. Εγώ το πήρα απόφαση. Ωραία. Θα κάνω δίαιτα. Γεια μας. Γεια μας. Άντε, γεια μας. Εισηγείαν, κυριολεκτικά. Εισηγεία. Πλέλια. Εσύ δηλαδή που έκανες το πόδι επάνω, το πόδι κάτω, την κορίνα από εδώ, πέταγες καθώς ήσουν με ρόδες στον καναπέ. Έπινες τέτοια. Όχι ακριβώς τέτοια, αλλά παραπλήσια. Γιατί, θες να κάνεις και εσύ το πόδι? Ναι. Καλά, σε άλλο επεισόδιο. Σε αυτό δεν προλαβαίνουμε. Λοιπόν, τώρα που σ' άρεσε αυτό, τώρα που θα φύγω, μην τα πετάξεις, γιατί θα έρθω αύριο. Βάλτε τα εσείς στο ψυγείο και θα σου δείξω αύριο τι μπορούμε να τα κάνουμε. Έλα. Εκεί. Έλα. Κοίτα να δεις, δε φίλε. Μέσα σε 10 λεπτά τι καταφέραμε. Μάθαμε να κάνουμε ασκήσεις. Detox. Τελευταία λέξη της μόδας. Detox. Λοιπόν, αύριο περιμένω. Άλλες ιδέες και η συνάντηση αυτή πρέπει να ξαναγίνει. Μέσα. Μόνο για 10 λεπτά όμως. Δεν έχω άλλο χρόνο. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Είδατε τελικά τι μπορεί να μάθει κανείς μέσα σε 10 λεπτά. Αυτή τη συνάντηση νομίζω πρέπει να την επαναλάβουμε. Κάτι μου λέει ότι θα μας βγει σε καλό.